Σήμερα έκανα μία στάση από τα μπάνια μου για να βοηθήσω τον Παναγιώτη. Θα φτιάξουμε ένα Opel GT από φώτα μπροστά. Ξυλώσαμε εδώ το ταμπλό όλο. Τα θέλει όλα λευκά τα φώτα και τα ξυλώσαμε όλα προκειμένου να κάνουμε όλη τη μετατροπή αυτή. Και το χειρουργείο στα όργανα, όπως επίσης πίσω ξυλώθηκε, θα ξαναδεθεί πάλι όπως ήταν, θα γίνει εργοστασιακό, δεν έπαιζε το subwoofer. Το βγάλαμε, το επισκευάσαμε και αυτό και μόλις το δέσουμε θα είναι έτοιμο να το παραδώσουμε στον πελάτη.